Υπό πλήρη έλεγχο έχει τεθεί η φωτιά στην Ελαφώνησο από νωρίς το πρωί. Οι φλόγες έκαιγαν το νησί για δύο συνεχόμενες ημέρες, καθώς τα μέτωπα είχαν εξαπλωθεί λόγω των ισχυρών ανέμων. Έχει αποκατασταθεί η επιβατική κίνηση στο Πορτμίο, αλλά και στους δύο οικισμούς, στους οδικούς άξονες προς τον οικισμό του Σίμου και της Παναγίας. Προσπαθούμε με όλες μας τις δυνάμεις να βρούμε τους πρώτινους ρυθμούς μας. Οι φλόγες έκαψαν θάμνους, κυρίως χαμηλή βλάστηση αλλά και μερικά ελαιόδεντρα. Ενώ θετικό χαρακτηρίζεται το γεγονός ότι οι ισχυροί άνεμοι έχουν κοπάσει. Πρόκειται για μια ανυπολόγιστη περιβαλλοντική καταστροφή για την Ελαφώνησο που έχασε στις φλόγες το 25% της έκτασης του νησιού. Την ίδια στιγμή οι επαγγελματίες του νησιού κάνουν λόγο για μεγάλη οικονομική ζημιά στην καρδιά της τουριστικής σεζόν, καθώς αρκετοί παραθεριστές εγκατέλειψαν τα καταλήμματα. Όταν συμβαίνουν τέτοιες καταστάσεις όπως οι φωτιές εν μέσω θερινής περίοδου, ειδικά στη high season που διανύουμε αυτή τη στιγμή, οπωσδήποτε είναι ένα μεγάλο πλήγμα εδώ το τοπικό τουρισμό, αλλά και για την τοπική οικονομία. Σίγουρα ο κόσμος έφυγε από την Ελαφώνησο, θα ξαναεπιστρέψει πάλι στην Ελαφώνησο. Αποκαταστάθηκαν τα πράγματα, η φωτιά έχει σβήσει και από εκεί και πέρα θεωρούμε ότι πολύ σύντομα θα μπούμε στην κανονικότητα. Οι πυροσβεστικές δυνάμεις συνεχίζουν να παραμένουν στην περιοχή για τυχόν αναζωπυρώσεις. Ενώ σύμφωνα με πληροφορίες, η πυρκαγιά ξεκίνησε από τον Χιτά του νησιού, αλλά αναμένεται η επιβεβαίωση από το πόρισμα της πυροσβεστικής.